καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα άρθρο του bizman.gr. Εγώ είμαι ο Γιάννης Ομιλιάτσης, διαχειριστής του bizman.gr και σήμερα θα μιλήσουμε για κάποιες συμβουλές επικοινωνίας. Και συγκεκριμένα, ποια πράγματα δεν πρέπει να κάνετε αν θέλετε να επικοινωνείτε αποτελεσματικά. Εκτός και αν βέβαια ζει κάποιος μέσα σε ένα δωμάτιο χωρίς να έχει την υποχρέωση της επικοινωνίας με τον έξω κόσμο, η σωστή επικοινωνία είναι πολύ σημαντικό εργαλείο. Είναι ακόμα σημαντικότερο όμως όταν είσαι σε μια επιχείρηση, στις πωλήσεις, στο management είτε στην εξυπηρέτηση πελατών. Τότε είναι ίσως το σημαντικότερο. Δείτε λοιπόν μερικές συμβουλές ή καλύτερα ακούστε μερικές συμβουλές που μπορεί να σας βοηθήσουν να αποφύγετε να σαμποτάρετε τον εαυτό σας. Πρώτα απ' όλα, μην γκρινιάζεις. Σε κανέναν δεν αρέσει η γκρίνια. Το περίεργο με αυτή την κατάσταση είναι ότι μπορεί να βρεθούμε να γκρινιάζουμε χωρίς να το καταλάβουμε. Πολλοί άνθρωποι αποζητούν την γκρίνια αυτή και την προσοχή που φέρνει η γκρίνια και κανονίζουν τη ζωή τους έτσι ώστε να έχουν πάντα κάτι να γκρινιάζουν. Σίγουρα είμαι σίγουρος ότι έχετε συναντήσει τέτοιους ανθρώπους που με το παραμικρό βρίσκουν κάτι να γκρινιάζουν και έτσι ζητάνε την προσοχή. Προσπαθήστε να μην γίνετε ένας από αυτούς. Δεύτερον, μην κουτσομπολεύεις. Ή σχολιάζεις πολύ κοινωνικά, για να το πω καλύτερα. Σίγουρα κάποιες γυναίκες αυτή τη στιγμή ξεροβήχουν, αλλά το κουτσομπολίο είναι κάτι το οποίο είναι επικίνδυνο και πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας ότι αυτός μαζί με τον οποίο κουτσομπολεύουμε κάποιον τρίτο, σίγουρα θα κουτσομπολέψει και εμάς κάποια στιγμή. Μην κρίνεις. Τουλάχιστον μην κρίνεις σε λάθος χρόνο. Σίγουρα οι πράξεις κάποιου μιλάνε πολλές φορές περισσότερο από τα λόγια του. Το να τις κρίνουμε είναι απολύτως φυσιολογικό σε εκείνες τις συνθήκες. Αλλά πόσες φορές έχουμε κρίνει κάποιον πολύ νωρίς και έχουμε κάνει λάθος και το έχουμε μετανιώσει αργότερα. Προσπαθήστε λοιπόν να μην κρίνετε τουλάχιστον πολύ νωρίς. Μην ξεχνάς ότι όλοι έχουν δίκιο, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ακόμα και ο Αλ Καπόνε όταν τον συνέλαβαν είχε την απορία γιατί συλλάβανε αυτόν που προσπαθεί να βοηθήσει τους ανθρώπους και να κάνει καλό. Όλοι μες στο μυαλό τους έχουν δίκιο, δεν έχουν ποτέ άδικο, οι θέσεις τους είναι πάντα σωστές και δικαιολογούν απολύτως όλες τις ενέργειες. Μην προσπαθείς να αποδείξεις το αντίθετο, γιατί είναι συνταγή σύγκρουσης και αποτυχίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θυμόμαστε αυτό. Μην δικαιολογείσαι. Έχω γνωρίσει ανθρώπους που δεν πρόλαβα να τελειώσω την φράση μου και η δικαιολογία πετάχτηκε κατευθείαν. Σίγουρα έχεις πάθει και εσύ το ίδιο. Η δικαιολογία είναι κάτι το οποίο είναι αντανακλαστικό σε μερικούς ανθρώπους και αυτό εμένα πάντα μου φαινόταν συναρπαστικό. Εσείς πρέπει να αναλαμβάνετε τις επιπτώσεις των αποτυχιών σας που σας αναλογούν και να μην κρύβεστε πίσω από δικαιολογίες. Μην υπερβάλλεις. Είναι καλό να μπορείς να εκφραστείς όμορφα και με τρόπο που θα καθυλώσεις τους συνομιλητές σου, αλλά υπάρχουν και όρια. Δεν μπορεί να γνωρίζεις τα πάντα για τα πάντα και να υπερβάλλεις συνεχώς χωρίς να φτάσει η στιγμή που θα σιγουρευτεί ο απέναντί σου ότι δεν μπορεί να σε πάρει στα σοβαρά. Επιτρέψτε στον απέναντι να έχει γνώμη. Επίσης πολύ σημαντικό. Ποτέ μην ξεκινάτε από μια συζήτηση από ένα συμπέρασμα, είχε πει ο Νίτσε και είχε πάρα πολύ δίκιο, γιατί τότε δεν είναι συζήτηση. Είναι μια μάχη για να δεχτεί ο απέναντι το συμπέρασμά σας. Επιτρέψτε του να έχει τη γνώμη του και ακούστε τον προσεκτικά και πραγματικά. Μην ξεχνάτε ότι δεν θα γνωρίσετε άνθρωπο στη ζωή σας που να μην γνωρίζει κάτι παραπάνω από εσάς σίγουρα σε κάποιο θέμα. Ελπίζω να μείνει κάποιο από αυτά τα στοιχεία και τα σημεία που πρέπει να προσέξετε θα σας μείνει και αν γνωρίζετε κάτι παραπάνω και θέλετε να προσθέσετε κάτι μπορείτε να το κάνετε ελεύθερα από κάτω. Κάτι τελευταίο που το ξέρουν όλοι όσοι είχαν κάποιο βαρετό καθηγητή και εγώ το κατάλαβα όντας δάσκαλος πολεμικών τεχνών για 15 χρόνια. Εκπαιδεύστε λιγάκι τη φωνή σας. Η φωνή είναι εργαλείο. Προσπαθήστε όσο είναι δυνατόν να την εκπαιδεύσετε. Να μπορείτε να μιλήσετε και να είσαστε ξεκάθαροι. Και εγώ πολλές φορές κάνω το λάθος, μιλάω λίγο πιο γρήγορα ίσως από ό,τι θα έπρεπε, αλλά είναι εργαλείο η φωνή και πρέπει να τη χρησιμοποιούμε καλά. Πριν σας αφήσω, θα σας πω ότι πολλές καλές συμβουλές για αυτό το θέμα μπορείτε να δείτε από αυτό το πανέμορφο βιβλιαράκι εδώ πέρα, το οποίο έχει λίγο περίεργο τίτλο «Πώς να κερδίζεις φίλους και να επηρεάζεις ανθρώπους». Αλλά το βιβλίο του Dale Carnegie από τις εκδόσεις Κλειδάριθμος έχει να προσφέρει απίστευτα πολλά πάνω στο θέμα και δεν είναι τυχαίο που είναι γραμμένο νομίζω στη δεκαετία του 40 και μέχρι σήμερα συνεχίζει να πουλάει αντίτυπα και να το θεωρούν ένα από τα κλασικά του είδους. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.